για εσάς που ήρθατε ίσως πρώτη φορά ή είσαστε σκέπτες δεύτερη φορά, σας καλωσορίζουμε. Είναι καλό που περνώντας από εδώ σκεφτήκατε να έρθετε σε αυτόν τον οίκο της Αγγλίας και της Προσευχής. Σήμερα το θέμα που έχω φορτίο στη καρδιά μου να συμμεριστώ, που αφορά όλους τους πιστούς, όλους μας, είναι ποιο είναι το αληθινό συμφέρον και η αληθινή και η οικοδομή της Εκκλησίας. Θα μιλήσουμε για το συμφέρον και την οικοδομή του σώματος του Ιησού Χριστού. Είναι κάτι που πάντοτε φλογίζει την καρδιά του Θεού. Ο Θεός ενδιαφέρεται οι συνειδητοί πιστοί Του, αυτοί που έχουν μέσα τους το πνεύμα και το φρόνημα του Ιησού Χριστού, να ξέρουν ποιο είναι το συμφέρον της Εκκλησίας. Η λέξη συμφέρον είναι μια λέξη που υπάρχει μέσα στη Βίμπλια και θα τη δούμε σε κάποια σημεία. Δεν θέλω να διαβάσω από την Α Κορινθίους, από το κεφάλαιο 10, τα εδάφια 23, 24 και 33, από την μεταγλώτηση, από τη δημοτική γλώσσα. Α Κορινθίους, λοιπόν, κεφάλαιο 10, 23, 24 και 33, λέει ο Απόστολος Παύλος, όλα είναι στην εξουσία μου, αλλά όλα δεν συμφέρουν. Όλα είναι στην εξουσία μου, αλλά όλα δεν οικοδομούν. Κανένας ας μην ζητάει το δικό του συμφέρον, αλλά κάθε ένας αυτά που συμφέρουν τον άλλον. Και στο 33 λέει, όπως και εγώ σε όλα αρέσω σε όλους, μη ζητώντας το δικό μου συμφέρον, αλλά εκείνο των πολλών για να σωθούν. Ο Απόστολος Παύλος μάθαινε, γνώριζε ποιο είναι το συμφέρον της Εκκλησίας. Και εδώ μας λέει ότι όλα τα πράγματα είναι μέσα στη δική μου εξουσία, όλα μπορώ να τα κάνω, αλλά δεν οικοδομούν όλα, δεν συμφέρουν όλα. Και στο επόμενο πορείο που διαβάσαμε, δίνει μια εντολή, μια προτροπή μάλλον καλύτερα, που κανένας ας μην ζητάει το δικό του συμφέρον. Αλλά καθένας ας ζητάει, εννοεί, αυτά που συμφέρουν τον άλλον. Δεν ξέρω πόσο δημοφιλής είναι αυτή η προτροπή του Αποστόλου Παύλου στη σύγχρονη Εκκλησία. Δεν ξέρω αν είχαμε τον Απόστολο Παύλο στις δικές μας εκκλησίες και τον προηγούμενο αιώνα, ίσως και τον 21ο αιώνα, και μας έλεγε αυτά τα λόγια. Νομίζω ότι σε γενικές γραμμές καταλαβαίνουμε όλοι και συμφωνούμε ότι το πραγματικό μας συμφέρον και η πραγματική μας οικοδομή έχουν να κάνουν με την αληθινή αγάπη. Αυτό είναι το πραγματικό μας συμφέρον και οικοδομή. Ο Απόστολος Παύλος λέει η αγάπη, η οικοδομή. Ποιος άνθρωπος θα πει και εντός και εκτός εκκλησίας ότι δεν είναι καλό, δεν είναι συμφέρον η αγάπη, η αληθινή αγάπη, ο αληθινός αγιασμός, καθαρότητα της καρδιάς. Ξεχώρισε σήμερα το πρωί την ημέρα σου, την ώρα σου, την καρδιά σου, τον νου σου, το σώμα σου και ήρθες στον οίκο του Θεού. Αγίασες την ημέρα σου. Και αγίασα την ημέρα. Γιατί? Για να λατρεύσουμε αυτόν που του αξίζει η λατρεία, η δοξολογία, ο έπαινος, η τιμή και η προσκύνηση, με πνεύμα και αλήθεια. Και καθώς τον λατρεύουμε και καθώς τον υμνούμε με το πνεύμα μας, δια πνεύμα του Αγίου, τι γίνεται? Νέα ζωή ξεπηδάει από το Θεό και έρχεται μέσα μας και αυτή που ήδη είναι, για όσους την έχουμε, τον Χριστό που είναι ζωή, γαργαράει και λαρίζει πνευματικά νέα ζωή. Και αυτή η ζωή κυριαρχεί μέσα από τον ψυχισμό, εάν ο Χριστός είναι μέσα σου. Η αληθινή ενότητα είναι πραγματικά συμφέρον και οικοδομή της Εκκλησίας. Το γνήσιο ομοθυμαδόν, να είναι μαζί οι ψυχές. Θυμός, στα αρχαία ελληνικά σημαίνει ψυχή, για όσους δεν το ξέρουν. Ομοθυμαδόν σημαίνει έχω μία ψυχή. Είμαστε μία ψυχή. Κοινός στόχος και κοινός οραματισμός. Αυτά είναι το πραγματικό συμφέρον και η οικοδομή της Εκκλησίας. Στην Α Κορινθίους κεφάλαιο 1 και εδάφιο 10 φαίνονται αυτά
και λέει ο Παύλος, σας παρακαλώ αδελφοί, στο όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, να λέτε όλοι το ίδιο. Και να μην υπάρχουν μεταξύ σας σχίσματα, αλλά να είστε εντελώς ενωμένοι, έχοντας το ίδιο πνεύμα και την ίδια γνώμη. Κάποιος μου είπε σε αυτή την εκκλησία πριν πολλά χρόνια, πώς μπορούμε να λέμε όλοι το ίδιο, όταν διάβασα αυτό το εδάφιο. Δεν γίνεται. Να το λέει ο λόγος του και ο Απόστολος Παύλος ότι γίνεται, να έχουμε, και εσύ λες δεν γίνεται, και εγώ λέω δεν γίνεται, κάνει σκέψη μου, δεν το είπα γιατί ήταν πολύ μεγάλος άνθρωπος και τράπηκα να το πω. Νομίζω όμως ότι ο Λόγος του Θεού και το Πνεύμα του Θεού, τα λάθη και αποτυχίες των χριστιανών, αλλά κυρίως οι επιτυχίες μας και οι νίκες μας, φανερώνουν ποια μας συμφέρουν και ποια πράγματα μας οικοδομούν. Ποια δεν μας συμφέρουν και ποια δεν μας οικοδομούν. Για παράδειγμα, δεν συνέφερε τους μαθητές να έχουν τον Κύριο Ιησού Χριστό πάντοτε μαζί τους. Αντίθετα, τους συνέφερε να φύγει ο Χριστός από ανάμεσά τους, για να τους στείλει το παράκλητο, το Άγιο Πνεύμα, σύμφωνα με τα δικά του λόγια. Ο ίδιος ο Ιησούς λέει στους μαθητές των Ιωάννη 16 και εδάφιο 7, εγώ όμως σας λέω την αλήθεια. Σας συμφέρει να φύγω, σας συμφέρει να απέλθω, να αναχωρήσω, επειδή εάν δεν απέλθω, αν δεν αναχωρήσω δηλαδή, ο παράκλητος δεν θα έρθει σε εσάς. Αλλά αφού απέλθω, θα τον στείλω σε εσάς. Προσωπικά πιστεύω ότι οι μαθητές δεν καταλάβανε πολύ καλά αυτό που τους είπε ο Κύριος. Και μάλλον και κάπου ίσως δεν τους άρεσε, ίσως τους στεναχώρησε, γιατί τον αγαπούσαν τον Κύριο. Μάθαιναν τον Ιησού όταν ήταν μαζί 3,5 χρόνια στη γη. Και είμαι σίγουρος, η δική μου άποψη είναι αυτή, ότι δεν καλοακούστηκε αυτό στα αυτιά τους, ότι εγώ σας λέω την αλήθεια, ότι σας συμφέρει να φύγω. Ο Ιησούς ήξερε ποιο είναι το πραγματικό συμφέρον των μαθητών και επέκεινα των πιστευόντων στο μήνυμά τους μετά. Δεν υπήρχε περίπτωση, αν δεν έφευγε ο Ιησούς, να μπορούσε να ερχόταν το Άγιο Πνεύμα, γιατί είναι αυτός που το στέλνει από τον Πατέρα, το Πατρός εκπορευόμενο, το συμπατρί και Υιός προσκυνούμενο και συνδοξαζόμενο, λέει το σύμβολο της πίστης. Δεν συμφέρει λοιπόν και δεν οικοδομεί εσάς στην Εκκλησία να ζητώ προσωπικά το δικό μου συμφέρον. Αλλά συμφέρει και οικοδομεί να ζητώ το συμφέρον των πολλών. Δεν συμφέρει και δεν οικοδομεί να ζητάς το προσωπικό σου συμφέρον, αλλά το συμφέρον των πολλών. Το δικό μου συμφέρον, αν δεν είναι σύμφωνο με το συμφέρον των πολλών, ο Λόγος του Θεού με διδάσκει να μην το ζητώ. Να μην το σκέφτομαι και αγωνίζομαι γι' αυτό. Αν συγκρούεται το προσωπικό μου συμφέρον με το συμφέρον των πολλών, το αφήνω στην άκρη. Το εγκαταλείπω μάλλον. Το ίδιο αν το προσωπικό σου συμφέρον συγκρούεται ή είναι αντίθετο με το συμφέρον των πολλών, ο Λόγος του Θεού σε διδάσκει ότι πρέπει να το αφήσεις στην άκρη. Δεν ωφελεί. Αντίθετα, ζημιώνει. Πρέπει να το εγκαταλείψεις, να πάψεις να το ζητάς. Τώρα, πολλοί χριστιανοί δυσαρεστούνται όταν δεν επιτυχάνεται το προσωπικό του συμφέρον μέσα στην Εκκλησία όπου βρίσκονται. Μερικές φορές όταν επίμονα θέλουν να γίνει το δικό του συμφέρον και αυτό δεν συμβαίνει, όχι μόνο δυσαρεστούνται, αλλά αρχίζουν σιγά σιγά να εναντιώνονται στην ηγεσία και κυρίως στον πειμένα της Εκκλησίας, αποχωρίζονται και καταλείπουν την Εκκλησία, βγαίνουν σε κάποια άλλη συνάθρηση η Εκκλησία, έτσι. Και αν εκεί το προσωπικό του συμφέρον πραγματοποιηθεί, τότε ευχαριστιούνται και μένουν εκεί. Όταν μετά από κάποιο καιρό το καινούργιο τους προσωπικό του συμφέρον δεν επιτευχθεί, και τότε δυσανασχετούν. Δυσαρεστούνται και πάλι και φεύγουν και από αυτή την Εκκλησία. Όπως ξέρεις, τους χριστιανούς στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ κακό φαινόμενο που επαναλαμβάνεται στη ζωή αρκετών χριστιανών. Ακριβώς εξαιτίας για αυτόν τον βιβλικό θεμελιώδη λόγο, ότι δεν έμαθαν ότι στην Εκκλησία πάμε σύν της άλλης, λατρεία, προσευχή, ακούσουμε το μήνυμα, να έχουμε επικοινωνία με τον Θεό, να συμμετάσχουμε στο έργο της Εκκλησίας, διδασκαλία.
μικρά παιδιά, νεολαία στον Ευαγγελισμό, σε συνεργασία με άλλες εκκλησίες για τον Ευαγγελισμό. Αυτοί οι άνθρωποι δεν έμαθαν ότι στην Εκκλησία πάμε πρώτα και κύρια για να ζητάμε το συμφέρον των πολλών και όχι το δικό μας προσωπικό συμφέρον. Η προσωπική μου άποψη και διαπίστωση είναι, από την λίγη εμπειρία που έχω, ότι στην Ελλάδα ένα σημαντικό ποσοστό Ελλήνων χριστιανών, συνειδητών, αναγεννημένων, έχει μεγάλο πρόβλημα. Και δεν είναι μόνο ότι διδάσκει η ηγεσία της Εκκλησίας, ο Επιμένας, ο δάσκαλος, όποιοι διδάσκουν από τον άγωνα, αλλά έχει σημασία και το παράδειγμα που τα μέλη της Εκκλησίας και ιδιαίτερα η ηγεσία της Εκκλησίας και ο Επιμένας της Εκκλησίας μεταδίδει. Μεγάλο πράγμα να λέει κάποιος για σένα ότι είσαι ανιδιοτελής, ότι δηλαδή δεν ζητάς το δικό σου συμφέρον. Είναι πολύ μεγάλη σημασία. Αυτό γίνεται με τη χάρη του Θεού και με τη δική σου προσωπική συνέργεια. Είναι ένα πολύ δυνατό και ισχυρό παράδειγμα αυτής της φράσης του Αποστόλου Παύλου που το έχει κάνει βίωμα στη ζωή του. Δεν ζητάω το δικό μου συμφέρον. Αν και μπορώ να το ζητήσω και να το εκμεταλλευτώ. Και να μην έχω κάνει και λάθος, να μην έχω αμαρτήσει. Ο Παύλος είχε αυτή την ικανότητα. Έτσι λοιπόν, πρέπει να μάθουμε, πρέπει να ζήσουμε και να μεταδώσουμε το μήνυμα με το παράδειγμα της ζωής μας ότι ζητάμε πρώτα απ' όλα, εργαζόμαστε και ακολουθούμε το συμφέρον των πολλών, το πραγματικό συμφέρον των πολλών. Σας είπα μερικές γεύσεις που είναι η αληθινή αγάπη, που είναι ο αληθινός αγιασμός, η αληθινή ενότητα, ο κοινός στόχος και ο οραματισμός. Θα ήθελα να σας διαβάσω λοιπόν μια μαρτυρία ενός από τους μεγαλύτερους ευαγγελιστές όλων των αιώνων. Μερικοί το ξέρετε, όσο έχετε διαβάσει κάποιο βιβλίο του D.L. Moody. Ο D.L. Moody λοιπόν ο ίδιος γράφει και ήταν από το Θεό, την ίδια μέρα που ετοίμαζα αυτό το μήνυμα, ο Θεός μου έφερε μέσα από το διαδίκτυο αυτή την μαρτυρία του και μάλιστα στα ελληνικά. Και μου έκανε μεγάλη εντύπωση και το Πνεύμα του Άγιο τι θέλησε, πιστεύω, με πολύ απλό, ευγενικό τρόπο να σας μεριστώ. Αυτή τη μαρτυρία του D.L. Moody, γιατί ακριβώς έχει να κάνει με αυτό που μιλάω. Προσέξτε. Λέει, είναι απόστροφο από την ομιλία του που έκανε ο D.L. Moody στο Cleveland Tabernacle τον Οκτώβριο του 1879. Κάθεσα, λέει, σε ένα πολυθρόνα κουρασμένος από το έργο. Ο μόχθος μου ήταν σκληρός και κράτησε πολύ. Πολλοί ζητούσαν τη σωτηρία της ψυχής τους και πολλοί είχαν βρει αυτό που ζητούσαν. Η Εκκλησία παρουσίαζε όψη ανθυρότητας και ευμάρειας. Χαρά, ελπίδα και θάρρος ήταν τα συναισθήματα που κυριαρχούσαν σε όλους. Όσο για μένα, ήμουν γεμάτος χαρά για το έργο μου. Ολόκληρη η κοινότητα ήταν λίγο πολύ συγκινημένη. Το έργο προόδευε και εγώ μοχθούσα για πρόοδο και για την προαγωγή του έργου. Ξαναμένος και κουρασμένος, γρήγορα χάνω τον εαυτό μου και βρίσκομαι κάποια στιγμή σε ένα είδος μισολισμονιάς, χωρίς να χάσω εντελώς την αίσθηση του περιβάλλοντος και του εαυτού μου. Ξαφνικά ένας ξένος μπαίνει μέσα στο δωμάτιο, χωρίς προηγούμενο χτύπημα και χωρίς να ακουστεί εμπρός. Βλέπω στο πρόσωπό του αγαθότητα και εξυπνάδα και σοβαρότητα μαζί. Είναι ντυμένος απλά, αλλά καλούτσικα, όμως κρατάει κρεμασμένο πάνω του διάφορα εργαλεία και μέτρα και συσκευές. Με αυτά μου έκανε παράξενη εντύπωση. Ο ξένος έρχεται προς το μέρος μου και απλώνοντας με το χέρι μου λέει «Πώς είναι ο ζήλος σας?» Υπέθεσα στην αρχή ότι θα με ρώταγε για την υγεία μου, αλλά ευχαριστήθηκα που άκουσα τη λέξη «ζήλος». Ξέρετε, ήμουν πολύ περήφανος για το ζήλο μου και δεν αμφέβαλα ότι ο ξένος θα χαμογελούσε ευχαριστημένος όταν θα άκουγε πόσος ήταν. Για μια στιγμή φαντάζομαι το ζήλο σαν να έχει φυσικές διαστάσεις. Και με αυτό στο νου μου βάζω το χέρι μου στο στήθος μου και τον τραβάω, τον ζήλον, έξω για να τον εξετάσει, να τον δει ο ξένος. Εκείνος τον παίρνει και τοποθετώντας τον στη ζυγαριά του, τον ζυγίζει προσεκτικά. Τον ακούω να λέει 100 λίτρες. Μόλις μπόρεσα να συγκρατήσω ένα επιφώνημα ικανοποίησης. Όμως ξαφνικά συναντώ το σοβαρό βλέμμα του καθώς σημειώνει το βάρος και αμέσως βλέπω ότι δεν είχε καταλήξει σε εξακρίβωση. Σπάζει τη μάζα του ζήλου σε κομμάτια και τη βάζει στο χωνευτήρι και στη φωτιά. Η μάζα λιώνει εντελώς. Τη βγάζει έξω και την αφήνει να κρυώσει.
έπηξε κρυώνοντας, καθώς την αδειάζει, εκείνη σχηματίζει μια σειρά από στρώματα. Αυτά όλα με το χτύπημα του σφυριού χώρισαν και με πολλές μετρήσεις και δοκιμές, ο ξένος κρατώντας σημειώσεις προχωράει στην έρευνα και στην ανάλυση. Αφού τελειώνει, μου δείχνει τις σημειώσεις και με κοιτάζει με ένα βλέμμα λύπης και συμπόνιας. Και τότε μου λέει, ο Θεός μόνο μπορεί να σε σώσει. Και βγαίνει από το δωμάτιο. Ανοίγω τις σημειώσεις και διαβάζω τα παρακάτω. Ανάλυση του ζήλου του Ιουνίου του D.L. Moody, υποψήφιου για το Στέφανο της Δόσης. Με αυτή την ανάλυση αποδεικνύεται, συνεχίζει ο D.L. Moody να γράφει, πως υπάρχουν στο χαρακτήρα μου. Ακούτε. Φανατισμός 10. Από τις 100 λίτρες τώρα του ζήλου, το 10 του ζήλου του είναι φανατισμός. Προσωπική φιλοδοξία 23. Κρατάτε αν μπορείτε τα νούμερα. Αγάπη για τον έπαινο 19. Υπερηφάνεια δογματική 15. Υπερηφάνεια για την ιδιοφυΐα 14. Αγάπη εξουσίας 12. Αγάπη για το Θεό 4. Αγάπη για τον άνθρωπο 3. Σύνολο καθαρού ζήλου 100. Έχω ταραχθεί από τους παράξενους τρόπους του ξένου, συνεχίζει ο D.L. Moody την περιγραφή, και ιδιαίτερα από το βλέμμα του και τα λόγια του τη στιγμή που έφευγε. Όμως, όταν είδα τις σημειώσεις, η καρδιά μου βαριά σαν μολύβι βούλιασε μέσα μου. Κάνω μια προσπάθεια με τη λογική να αμφισβητήσω το αν οι σημειώσεις είναι ορθές. Αλλά ξαφνικός τρόμος με πιάνει και θέλω να φερθώ με ειλικρίνεια. Τότε ακούω έναν ασθεναγμό σαν βοκητός σχεδόν από το ξένο που είχε σταθεί στον χώρο και μια ξαφνική σκοτεινιά με πλάκωσε. Οι σημειώσεις θάμπωσαν αμέσως και ήταν αδύνατο να διαβαστούν. Φώναξα τότε μέσα από όλη μου την καρδιά, σχεδόν έκραξα. Κύριε, σώσε με! Κρατώντας τις σημειώσεις στα χέρια και με μάτια καρφωμένα πάνω σε αυτές, αμέσως μεταβλήθηκα σε καθρέφτη και μέσα εκεί είδα την καρδιά μου. Οι παρατηρήσεις ήταν αληθινές. Το είδα, το ένιωσα, το ομολόγησα, θρήνησα και παρακάλεσα τον Θεό με τα μάτια γεμάτα δάκρυα να με γλιτώσει από τον εαυτό μου. Και επιτέλους με μια δυνατή φωνή αγωνίας ξύπνησα. Στα χρόνια που πέρασα, συνεχίζει ο D.L. Moody, είχα προσευχηθεί πολλές φορές να γλιτώσω από την κόλαση. Όμως τώρα η προσευχή μου ήταν να γλιτώσω από τον εαυτό μου. Ήταν η πιο θερμή και αμέτρητα θλιβερή και γεμάτη αγωνία. Αυτή υπήρξε η μέρα κρίσεως, τελειώνει την ομολογία του αυτή στην ιστορία της ζωής μου, και αν στα χρόνια που ακολούθησαν υπήρξε κάποιο βάθος και σοβαρότητα στις πεποιθήσεις μου και κάποια αναζήτηση και πόθος για τη σωτηρία ψυχών, στα λόγια μου δεν αμφιβάλλω ότι η ενιότητα θα δείξει ποια είναι η σχέση τους με την επίσκεψη εκείνου που ερευνά τις καρδιές. Εκείνου που με ζήγησε στη ζυγαριά και με βρήκε λυπή. Όταν λοιπόν, αγαπητά μου αδέλφια, το παιδί του Θεού, εσύ και εγώ, μαθαίνουμε και μάθουμε να ζητάμε το συμφέρον των πολλών, τι κάνουμε. Ποτάσουμε το προσωπικό μας συμφέρον. Θέλουμε το συμφέρον μας κάτω από το συμφέρον των πολλών, το προσωπικό μας, για να υπάρξει η σωτηρία των ψυχών, για να υπάρξει πνευματική οικοδομή των σωσμένων που ο Κύριος προσθέτει στην Εκκλησία. Αύξηση και οικοδομή στη χάρη και στη γνώση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, αλλά και στον καρπό του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Μπορεί μέσα του το παιδί του Θεού ενδεχομένως να δυσανασχεθεί. Είναι πολύ πιθανό μέσα του ο χριστιανός, η χριστιανή να πονάει στη διαδικασία της πλήρης υπακοής και παραχώρησης του προσωπικού συμφέρον στο συμφέρον των πολλών. Όμως γνωρίζει ο ειλικρινής και ευθύς χριστιανός πολύ καλά τι αγαπάει ο Κύριος. Και ποιο είναι το θέλημα του Πατέρα Θεού. Πως αυτή είναι η πραγματική σταύρωση του εγώ του προσωπικού του θέλου για το συμφέρον των πολλών και για τη δόξα του Θεού. Και κάνει